Το σκεφτήκατε κι εσείς. Είναι μόνο 24 μέρες πριν από τα Χριστούγεννα και επειδή μπορεί να αγχωνόμαστε κάνοντας αντίστροφη μέτρηση μέχρι τα Χριστούγεννα, ας το πάρουμε απόφαση γιατί ξέρουμε τα Χριστούγεννα κοντοζυγώνουν. Είναι ήδη Δεκέμβριος. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Ο λόγος σήμερα περί καραντίνας, της δικής μου καραντίνας εδώ στη Σιγκαπούρη. Όπως ήδη ανέφερα και στο προηγούμενο βίντεο, έχω επιστρέψει στη Σιγκαπούρη και είμαι υποχρεωμένος βάσει του νόμου να περάσω 14 μέρες φυλακισμένος, απομονωμένος καλύτερα, και η δικιά μου απομόνωση είναι σε ένα δωμάτιο ξενοδοχείου. Είναι λίγες οι περιπτώσεις που επιτρέπει η Σιγκαπούρη, το κράτος Σιγκαπούρης, να κάνεις την καραντίνα στο σπίτι. Οι περισσότεροι κάνουν σε ξενοδοχείο που, όπως είπαμε, το επιλέγει η Σιγκαπούρη, αλλά το πληρώνεις εσύ. Όταν φτάσεις στο αεροδρόμιο, σου λένε ότι αυτό το ξενοδοχείο είναι διαθέσιμο και είναι έτοιμο να σε παραλάβει για να κάνεις τον 14ήμερο εγκλισμό σου, ώστε να είναι σίγουροι ότι δεν έχεις φέρει από τη χώρα σου ή από το μέρος το οποίο ταξίδεψες κάποιο μικρόβιο ή τον κορονοϊό, τον COVID-19. Η πρώτη μου σκέψη όταν είπα για καραντίνα ήταν «Αχ, τι ωραία, θα ξεκουραστούμε λίγο, θα περάσουμε 14-15 μέρες λίγο ξεκούραστα, απλά θα κάνω τη δουλειά μου για τη Μητρόπολη και μετά θα είμαι λίγο χαλαρός, εξάλλου δεν θα μπορώ κάπου να πάω, δεν θα μπορώ να συναντήσω άνθρωπο, ό,τι συναντήσεις έχω θα τις κάνω μόνο από βιντεοκλήσεις, όπως τις έκανα όταν ήμουνα και στα μέρη εκτός Σιγκαπούρης, οπότε τι ωραία, θα περάσουμε όμορφα». Δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι έτσι. Ξεκινώντας την καραντίνα πρέπει να βάλεις στο κινητό σου μια εφαρμογή όπου πρέπει να σε παρακολουθούν ότι δεν φεύγεις από το δωμάτιο του ξενοδοχείου, γιατί δεν μπορείς να βγεις έξω από το δωμάτιο του ξενοδοχείου, δεν μπορείς να πας περίπατο, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα παρά μόνο να περιμένεις να περάσουν οι 14-15 μέρες. Οπότε εκεί θα πρέπει να στέλνεις 3 φορές την ημέρα, 8 με 10 το πρωί, 1 με 3 το μεσημέρι και 6 με 8, τη φωτογραφία σου, χαμογελάστε, να γράψεις τη θερμοκρασία σου, επίσης και ένα ερωτηματολόγιο, αν νιώθεις καλά, αν τρέχει η μύτη σου, αν είσαι συνεχωμένος, δηλαδή αν ο λαιμός σου πονάει, κάποια συμπτώματα από τα οποία θεωρούν ότι εσύ είσαι υγιής ή είσαι άρρωστος, οπότε νοσείς. Εκτός από αυτό, 2 φορές την ημέρα, άντε μερικές φορές και 1 την ημέρα, άμα είσαι τυχερός, θα σε πάρουν τηλέφωνο να επιβεβαιώσουν αν είσαι καλά. Συνήθως τα αγγλικά που μιλάνε δεν είναι πάντα τα καλύτερα, δεν ξέρω ναι για ποιο λόγο, προφανώς επειδή κάνουν πολλά τηλεφωνήματα μιλάνε γρήγορα, οπότε θα πρέπει να επαναλάβεις πολλές φορές, γιατί αν καταλάβουν λάθος θα πλακώσει το υγειονομικό, θα πλακώσει η αστυνομία και θα σε εξαφανίσουν, γιατί θα νομίζουν ότι δεν είσαι καλά, αλλά νοσείς. Οπότε δεν παίζουμε με αυτά τα πράγματα. Το άλλο πρόβλημα είναι ότι το φαγητό στο ξενοδοχείο που σου φέρνουν πρωί, μεσημέρι, βράδυ, επειδή είναι Σιγκαπούρη, είναι φυσικά ασιατικό. Οπότε αν δεν σου αρέσει το ασιατικό φαγητό, το θεωρείς extreme, δεν είναι στα γούστα σου, έχεις ένα μικρό πρόβλημα. Επίσης, αν είσαι αλλεργικός, αν έχεις κάποιες άλλες προτιμήσεις, αν είσαι vegetarian, δηλαδή δεν τρως το κρέας, τα γαλακτοκομικά, αν νηστεύεις ή αν έχεις άλλα προβλήματα με τη γλουτένη ή δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να προκύψει στον κάθε οργανισμό, αυτό είναι ένα μικρό πρόβλημα, γιατί δεν υπάρχουν πάντα όλες οι επιλογές. Βέβαια, μπορείς να πεις στους φίλους σου ή στους γνωστούς σου που είναι στη Σιγκαπούρη να σου φέρουν φαγητό, να το αφήσουν στην είσοδο του ξενοδοχείου και να στο ανεβάσουν επάνω στο δωμάτιο. Αυτό όμως δεν σημαίνει τίποτα, διότι 7 και 10 το πρωί, άντε στην καλύτερη 7.30 αν αργήσουνε, θα σου χτυπήσουν την πόρτα για να σου φέρουν το πρωινό που εσύ έχεις δηλώσει ότι δεν θέλεις. Και αν εσύ έχεις κοιμηθεί αργά, είτε της αλλαγής της ώρας από το ταξίδι, είτε έχεις δουλέψει μέχρι αργά, ναι, θα σε ξυπνήσουνε. Και αν πεις ευχαριστώ πάρα πολύ, δεν το θέλω,
μέσα από την πόρτα, δεν μπορείς να ανοίξεις την πόρτα. Θα σου πούν οκ. Και μετά από μια ώρα θα σε ξαναπάρουν τηλέφωνο και θα σου πούνε γιατί δεν πήρες το πρωινό σου, υπάρχει πρόβλημα. Μήπως είστε άρρωστος? Έλα, άσαλο για τώρα και φάει την κρεμούλα σου. Έλα, αγοράκι μου. Έλα το μωρό μου. Έλα το σώμα. Είσαι ωραία φίλη. Σ' αρέσει? Έλα παιδί μου, μην. Έλα μαμά, φτάνει πια. Μα τι φτάνει, όταν ήσουν πιο μικρούλης, έτρωγες 3 πιάτα κρεμούλα. Ναι, αλλά τότε δεν έτρωγα 5 σπανακοπιτούλες. Έλα. Και πρέπει κάθε μέρα, κάθε πρωί, κάθε μεσημέρι, κάθε βράδυ να επιβεβαιώνεις ότι δεν είμαι άρρωστος, απλά δεν θέλω ασιατικό φαγητό. Θέλω κάτι άλλο που είναι στα γούστα μου. Τόσο απλά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα δεν είναι πάντοτε εύκολα, διότι εκεί πέρα που πιστεύεις ότι θα πάω και θα ηρεμήσω σε μια καραντίνα 15 ημερών, τελικά συνειδητοποιείς ότι έχεις έρθει κατασκήνωση ή έχεις πάει στο στρατό και τα πράγματα είναι διαφορετικά. Πρόβλημα. Τον κύριο Διευθυντή του Πολιτικού Γραφείου του κόμματος, παρακαλώ. Ο ίδιος. Καλημέρα σας, κύριε Διευθυντά μου. Τι κάνετε? Εδώ βουλευτής Καλοχαιρέτας. Αγαπητέ κύριε Διευθυντά μου, τι έγινε με εκείνη την υπόθεση Μπαρουτέα? Περιμένετε 2 λεπτά στο ακουστικό σας να πάρω τον αρμόδιο ιδιαίτερο. Τον κύριο ιδιαίτερο παρακαλώ. Εδώ πολιτικό γραφείο του κόμματος. Ομιλείτε. Τι έγινε σας παρακαλώ με την υπόθεση Μπαρουτέα? Μιλήσατε στον κύριο Υπουργό? Βεβαιότατα. Μια στιγμή να τον πάρω να μου πει. Λέγεται. Παρακαλώ. Εδώ ιδιαίτερος. Περιμένετε μια στιγμή. Πάλι. Έλα. Ο κύριος Υπουργός. Εδώ ιδιαίτερος Πρωτοδαμαντάκης. Τι είναι ρε? Μήπως ασχοληθήκατε με την υπόθεση Μπαρουτέα, κύριε Υπουργέ? Έχουμε καιρό για τέτοια. Κύριε Διευθυντά, με ακούτε? Ο κύριος Υπουργός υπεσχέθη ότι θα μελετήσει την υπόθεση Μπαρουτέα. Ευχαριστώ. Κύριε Καλοχαιρέτα, μ' ακούτε? Ο κύριος Υπουργός μελέτησε το ζήτημα. Ευχαριστώ πολύ. Δεν τελείωσε. Και φυσικά κάθε πρωί ανοίγεις το κινητό σου, κοιτάς την ημερομηνία και μετράς τις μέρες πότε θα τελειώσει και αυτό το βάσανο. Η καραντίνα στη Σιγκαπούρη. Αυτή είναι μια μικρή γεύση την οποία σας μεταφέρω από την καραντίνα την οποία ζω εδώ στη Σιγκαπούρη. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Αντάμα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ανοίξουμε ένα ακόμα παράθυρο από το σοκολατένιο ημερολόγιό μας. Είμαστε λοιπόν στο 2 και το ανοίγουμε και έχουμε μέσα ένα ακόμα σοκολατάκι. Να σας πω ένα μυστικό, τελικά τα παιδιά τα ξέρουν όλα. Δεν χρειάζεται να δούμε τι σοκολατάκι είναι, διότι το έχει φωτογραφία όταν ανοίγεις το παράθυρο, στο πίσω μέρος του παραθύρου. Έξυπνο. Τελικά, όπως λέγει το τραγούδι, δεν μπορείς να κρυφτείς από τα παιδιά. Αυτά έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα.